Αυτό παίζει με το Καταρίνα. Αλλά παίζει και καλά που το παίζει σε κιθάρα. Δεν έχει κάνει ένα βίντεο που. Δεν θυμάμαι ποιος παίκτης είναι. Αλλά και καλά παίζει μέσα στο sound. Βρίσκεται ξαφνικά εδώ και βγαίνει στην άλλη. Ναι, αυτός είναι. Ο CVHD. Ναι, ποιος παίκτης ήταν αυτός. Λεμπλάνκ. LeBlanc. Πρέπει να το δούμε, είναι γάμο. Κοίτα, Τραβάμε βίντεο αυτή τη στιγμή. καταλαβαίνεις πόσο λίγος είναι ο χρόνος του απόκριση. Κοίτα. Έχει λίγο διαφορά. 3 ms περίπου. Κοίτα, πρώτα κάνεις εδώ και μετά φτάνει το τελευταίο. Αφού κοίτα, κάνει κύμα. Είναι σαν ένας πάγκος ανάμεσα. Κοίτα. Ξέρεις, αυτό είναι άπειρο, Ναι. Α, και αυτό είναι άπειρο. Κατά κάποιο τρόπο. Όχι, βασικά κάπου τελειώνει. Στα 1 πίξελ τελειώνει. Μόλις έκλασα. Το άκουσα.